1, 2, 3. Στάλ! Στάλ! Τι ήταν το πιο συγχρονισμένο. Βάζει το μεταξύ στο κρανίο μου, πάντα έχει κάτι φαγό. Ο καθυστερημένος ο Σταύρος ακούς μετά από καιρό. Στάλ! Way down screaming, whoa. If all we have is time, then we'll be alright. Τρία. Δύο. Τρία. Δύο. Άμα. Πάμε. Εσύ αρχίζεις. Κάνε intro. Και γεια σαλάνια μου! Κονσέτε σε ένα ακόμα βίντεο των Gamers και σήμερα θα παίξουμε Wither SMP επεισόδιο 23 της σειράς μας. Και σήμερα είμαστε εδώ με τον κύριο Σταυρή. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά. Δεν με νοιάζει! Λοιπόν, και σήμερα είμαστε εδώ στο Nether και θα φτιάξουμε μια βάση. Βασικά φτιάξαμε μια σαν ομάδα, βιόλο, και την ονόμασαμε Στάλ, Σταύρο, Σαλάνια. Αυτό. Και θα κάνουμε έτσι μια μικρή βάση εδώ στο Nether για να τη θυμόμαστε. Απλά δεν θέλουμε να μάθετε που είναι, οπότε δεν ξέρετε chords, δεν ξέρετε που είναι, απλά είναι Nether. Η φάση που ούτε members του Wither ξέρουν. Ναι, ισχύει, είναι ο Insta μέσα και δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει το σερβερ. Μόνο εμείς οι δύο. Μόνο εμείς οι δύο. Ναι. Λοιπόν, να αρχίσουμε λίγο, κάναμε ένα προσχέδιο για το πώς θα βγει. Και βγήκε κάπως έτσι. Λοιπόν, κάνω την απέναντι μεριά. Λοιπόν. Εδώ πέρα. Βασικά δεν ξέρετε καν από πού μπορείς να μπεις από εδώ για να τέτοιο. Πες να μην θυμάμαι ούτε εγώ τώρα, κόλλησα. Από πού φεύγουμε? Εδώ πέρα, μπαμ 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 μπαμ. Είμαι ότι καλός θα βάζω blocks. Ναι ρε. Αλλά όσο αγχώνεστε μη φοβάστε, στο download του map πριν γίνει θα το πούμε που είναι όλο αυτό. Θα μάθετε που είναι, οπότε θα ξέρετε που είναι όλα αυτά που θα φτιάξω. Λοιπόν, κοίτα τώρα τι σκέφτηκα. Κοίτα κομπίνες, λοιπόν. Ωχ, ωραίο. Ωραίο. Κάτσε, έχω τέτοια. Αυτό θα γίνει και εδώ πέρα, θα γίνει τέτοια. Όχι. Θα μπορούσαμε εδώ πίσω να βάλουμε λάβα. Να τρέχει λάβα εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Θα μπορούσα. Έλα, ψήστο. Το ψήσες. Ωραία. Ωραία, έτσι θα γίνει. Ωραία, το βάζουμε εδώ πέρα. Μπράβο, πες να... Πες να την έκλεισα τώρα την πηγή. Όχι, δεν την έκλεισα. Φύγε. Λοιπόν. Όπα. Μάλιστερ! Την έκλεισα τώρα, δεν παίζει. Έκλεισες το λάθος μπλοκ! Βάλε εδώ, στέρ. Πού έχω στέρ, εγώ δεν έχω στέρ. Έχει στέρ. Παίζει να κάψει το Shulker Box. Όχι. Περίμενε. Φτιάξε λίγο stairs. Ωραία, άνοιξε το αυτό. GG! Έτσι, ωραία δεν είναι? Nice! Λοιπόν, θα τα κάνουμε και αυτό. Θα το κάνουμε σε όλες τις μεριές. Θα τις κάνουμε off camera, ναι, γιατί τώρα δεν έχουμε βασικά λάβα. Οπότε ναι. Να κάνουμε λίγο το πάτωμα, ναι. Εδώ βασικά να φτιάξουμε το... έτσι. Εδώ πέρα. Παπ. Ωραία, εγώ περνώ. Τώρα εδώ ποιο ήταν η μέση, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, περίμενε, νομίζω είναι... Βασικά πάρ' το όλο ίσια και μην βλέπεις ποια είναι η μέση. Αυτά τα δύο είναι. Έτσι. Όπα, δεν το παίρνουμε έτσι. Περίμενε. Όπα, πρέπει να κάνω κι άλλα. Φύγε από εκεί! Μπαμ. Εγώ έχω το light mode, τώρα από τον online δεν ξέρω τι βλέπετε. Ναι, εγώ εδώ είναι λίγο σκοτεινίλα. Σκοτεινίλα. Μπορούσα να βάλω light mode, πάλι βαριέμαι. Σκοτεινίλα! Πάμε εδώ πέρα. Μπαμ. Τώρα πώς είναι εδώ, έτσι. Τώρα πάει όλο έτσι, ναι. Σωστό το έκανα και μπαίνεις εκεί, μπόμπα. Πω, είμαι πολύ καλός στο να θυμάμαι. Όχι, εντάξει. Να κάνουμε λίγο εδώ πέρα, από τι θα είναι εδώ πέρα. Ιστορία. Λοιπόν, περίμενε, εδώ θα μπει... Ναι, εδώ θα μπει βασικά κάτι σαν ιστορία της ομάδας μας, η ιστορία της Στάλ γράψε. Τι το γράψω? Ιστορία της... Θα λέει τα κατορθώματά μας. Μπορώ να γράψω, ρε. Γιατί θα έχει πολλά κατορθώματα. Εκεί ψήσε να βάλουμε κάποιο chest room, να έχουμε πράγμα. Ένα chest room. Θα κάνουμε και αυτό στο επόμενο επεισόδιο, λογικά, σε κανένα live δεν ξέρουμε. Εδώ. Βάλε... Βάλουμε τα γραφεία μας. Ναι, βάλε γραφεία και εδώ βάλε... Φάρμες, όχι φάρμες, τι λέω.
Γιατί να βάλουμε φάρμες, μην βάλουμε κάτι άλλο, αυτά. Ωραία, και εδώ τι θα είναι, απλά θα κουτουλάς. Όπα, κάτσε από εδώ δεν είναι είσοδος. Άρα. GG, άρα βάλε εδώ πέρα. Μπόμπα, κανονίστηκε. Να κάνουμε λίγο design από εδώ πέρα. Αυτό το τείχο. Ναι. Απλά δεν ξέρουμε πώς. Εγώ λέω να βγει και αυτός κάπως έτσι. Δηλαδή, εδώ τώρα έχεις βάλει, ας πούμε, αυτά. Κάτσε, να ετοιμάσω λίγο εδώ. Εδώ θα μπει εδώ αυτό. Βασικά αυτό που είχαμε πει έτσι. Αυτό δεν θα συνεχιστεί έτσι εδώ πέρα. Ναι, εδώ πέρα βασικά. Ναι, εδώ θα μπουν τέτοια. Εδώ έτσι. Δεν βλέπετε τίποτα. Οκ. Ωραία, εδώ θα ανοίξει για δύο που θα είναι η πύλη. Ωραία. Εδώ και εδώ. Γαμάτο αυτό που έκανες εδώ που τους κάνει ένα μπλοκ πιο πάνω. Αυτό τους κάνει ένα μπλοκ πιο πάνω επίτηδες. Όχι, αλλά δεν πειράζει. Ήταν δικιά μου ιδέα πάντως. Α, δεν πειράζει. Λοιπόν, παπ. μεταξύ πρέπει να είναι 3 μπλοκς έτσι. Πρέπει να μας φοβάστε ρε φίλε. Πρέπει να μας φοβάστε όσοι έρχεστε αντιμέτωποι με τη στάλ. Ναι. Προς όλους εσάς εκεί έξω. With the members. Όπα, κάτσε, αυτό δεν το κάνουμε δύο. Ποιο? Αυτό δεν το κάνουμε έτσι. Μπα. Έλα, μ' αρέσει έτσι καλύτερα. Εντάξει. Ωραία, έτσι μπράβο. Η γάτσα λοιπόν την έκανα έτσι, παιδιά. Ναι, όπα, το έκανες και όντως. Nice. Δεν μ' αρέσει το κόκκινο. Βασικά δεν είναι συμμετρικό, δεν ξέρω. Για βάλτε. Περίμενε. Βασικά δεν με χαλάει κιόλας, γιατί όχι, μ' αρέσει. Ωραίο βγήκε. Ναι. Θα τοποθετήσουμε λάβες λογικά off camera. Σε όλα αυτά τα γύρω που βλέπετε, παιδιά, μετά κατέβουμε κάτω στο τέτοιο, τα pools. Να πάρουμε λάβες, να γεμίσουμε όλα αυτά εδώ. Αυτό εδώ πέρα γιατί θα μείνει. Κόπηκες. Αυτό δεν θα μείνει έτσι. Βασικά εδώ, επειδή εδώ θα συνεχίσει η λογική. Όχι, εδώ είναι η έξοδος. Π.χ. εδώ που είναι τα γραφεία, σκέφτομαι να βάλουμε εδώ iron bars. Και να φαίνονται από πίσω που θα είναι τα γραφεία. Ναι, γαμάτο. Γάμισε, πάλι εγώ το σκέφτηκα. GG. Νομίζω ωραίο βγήκε. Και η στάλα σας περιμένει στη γωνία, οπότε μην της πάτε κόντρα. Όποιος πάει κόντρα, μπαν. Να σου πω λίγο αυτό, μήπως να το βάζαμε τέτοιο. Έτσι το πω. Ωραία μπόμπα. Αυτά! Έλα εδώ φίλε. Αυτά παιδιά. Αυτά για αυτό το βίντεο. One chance, κάντε ένα like. Αν θέλετε να ενημερώσετε για άλλο βίντεο, κάντε subscribe. Θα έχω στο description το κανάλι του Σταύρου. Δεν μπορώ να το χτυπήσω. Πώς μπορώ. Ok, nice. Αυτά. Οπότε ναι, μέχρι την επόμενη φορά. Bye. Γεια σας. Γεια. Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. They talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I can't.